αριθμός 30 στην είσοδο του Στίβου. Τυπικό αρσενικό. Ύψος. Κορμός στο απόλυτα τετράγωνο. Τυπικό κεφάλι και έκφραση του φίλου του και της φιλής του. Σωστές αναλογίες ρύθμους κρανίου. Σωστή θέση και σχήμα αυτιών και ματιών. Πολύ καλός λαιμός. Εξαίρετη γραμμή ράχης, ο σφύλα κάνει και θέση ουράς. Σωστά ανεπτυγμένος θώρακας και στις τρεις διαστάσεις. Πολύ καλές γωνίες εμπρός και πίσω. Πολύ καλός μανδύας και χρώμα. Τυπική και αρενοπή κίνηση, χαρακτηρισμός εξαίρετος. Εξαίρετα δείγματα της φυλής, αρσενικά. Θα μπορούσαν και τα πρώτα και τα δύο να είναι στην πρώτη θέση, αλλά θα επιλέξουμε αυτό που έχει την καλύτερη μηχανική κατά την κίνηση. Είναι το δεύτερο σκυλί συνεχής θέσης και δείτε ότι ο πρώτος σκύλος πόσο πιο χαλαρά είναι τα μετακάρπια και πατάει πολύ περισσότερο σε σχέση με το πρώτο σκυλί που πατάει πιο σταθερά και ενεργητικά. Πρώτος εξαίρετος.